Πιστεύω ότι δεν θα προσέλθουν όλοι, γιατί την ενημέρωση την κάναμε μέσα από εσάς, μέσα από τα μέσα ενημέρωσης. Ελπίζω να το μάθουν και με τη σημερινή, έτσι, αν θέλετε, ανακοίνωση. Καλό είναι λοιπόν όσοι είναι δικαιούχοι, αυτοί δηλαδή που είχαν πάρει τα προϊόντα, τα προηγούμενα προϊόντα, αυτοί είναι 330 αν θυμάμαι καλά, οι δικαιούχοι, αυτοί λοιπόν σήμερα και αύριο πρέπει να έρθουν να παραλάβουν το λάδι. Mm-hmm. Κυρίως γιατί δεν υπάρχουν και αποθηκευτικοί χώροι για να μπορέσετε να το κρατήσετε. Ένας λόγος είναι αυτός που είναι πάρα πολύ σοβαρός, γιατί τα αποθηκεύουμε εκεί που είναι η στέγη προσφοράς και αγάπης και είναι λειτουργικά, μας δημιουργεί πρόβλημα, δεν μπορούμε δηλαδή να δώσουμε ρούχα, αλλά και οι εθελόντριες, γιατί καλούμε επιπλέον άλλους ανθρώπους να έρθουν να μας βοηθήσουν, είναι και αυτό ένας λόγος. Γι' αυτό θέλω πραγματικά να τους παρακαλέσω να έρθουν σήμερα και αύριο, να έρθουν για να παραλάβουν το λάδι τους. Είναι το τελευταίο προϊόν που θα διανύμετε για φέτος. Έχουμε μία άτυπη πληροφορία, αλλά είναι εντελώς άτυπη, ότι θα δώσουν και ρύζι. Δεν το διασταυρώσαμε, δεν πήραμε και κακώς βέβαια δεν πήραμε κάτω τηλέφωνο στην γεωργική υπηρεσία να μας πληροφορήσει η κυρία Βαρβάρα. Αν είναι τυχεροί, εμείς βεβαίως πάλι θα κάνουμε την ανακοίνωση και βεβαίως θα είμαστε στη διάθεσή τους για να το διανέμουμε.